Αφού ολοκληρωθεί η δημιουργία και ο έλεγχος του διαγωνίσματος, μπορούμε να προχωρήσουμε στη διεξαγωγή του. Στο παράδειγμα που ακολουθεί, παρουσιάζουμε ένα διαγώνισμα μαθηματικών. Αρχικά, βλέπουμε τη διαδικασία διεξαγωγής του διαγωνίσματος από το περιβάλλον του καθηγητή και στη συνέχεια θα δούμε την αντίστοιχη λειτουργία από την πλευρά του εξεταζόμενου. Το πρώτο βήμα της διαδικασίας διεξαγωγής του διαγωνίσματος γίνεται μέσω της εντολής διαγωνίσματα διεξαγωγή από το περιβάλλον του καθηγητή. Τότε θα εμφανιστεί το παράθυρο που βλέπουμε. Σε αυτό το σημείο πατάμε το κουμπί Αναγγελία διαγωνίσματος για να δώσουμε το μήνυμα στους εξεταζόμενους να εγγραφούν για συμμετοχή στο διαγώνισμα. Μπορούμε να δούμε ανά πάσα στιγμή ποιοι εξεταζόμενοι έχουν εγγραφεί και είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν το διαγώνισμα. Στο παράδειγμά μας, βλέπουμε ότι έχουν εγγραφεί 4 εξεταζόμενοι. Όταν εγγραφούν όλοι οι εξεταζόμενοι και ο καθηγητής το κρίνει σκόπιμο, πατάει το κουμπί Έναρξη διαγωνίσματος και το διαγώνισμα αποστέλλεται αυτόματα σε όλους τους εξεταζόμενους. Κατά τη διάρκεια του διαγωνίσματος, ο καθηγητής ενημερώνεται για την εξέλιξη του διαγωνίσματος, δηλαδή το υπόλοιπο του χρόνου που απομένει, ποιοι εξεταζόμενοι έχουν τελειώσει και ποιοι όχι, την επίδοση και το χρόνο επίλυσης των εξεταζόμενων που έχουν τελειώσει. Εδώ βλέπουμε πως οι 2 από τους 4 εξεταζόμενους έχουν ήδη στείλει το διαγώνισμά τους, ενώ οι άλλοι 2 γράφουν ακόμα. Επίσης, κατά τη διάρκεια του διαγωνίσματος, ο καθηγητής μπορεί να τερματίσει το διαγώνισμα νωρίτερα από τον προβλεπόμενο χρόνο, λήξη διαγωνίσματος, ή ακόμα και να ακυρώσει το διαγώνισμα. Μπορεί να στείλει μήνυμα σε όλους τους εξεταζόμενους, το οποίο θα εμφανιστεί στην οθόνη τους, αποστολή μηνύματος. Όταν όλοι οι εξεταζόμενοι αποστείλουν το διαγώνισμα στον καθηγητή ή όταν λήξει ο χρόνος, το Key Exam συλλέγει και βαθμολογεί αυτόματα όλα τα γραπτά. Τότε ο καθηγητής βλέπει στην οθόνη του και μπορεί να εκτυπώσει τα αποτελέσματα του διαγωνίσματος, την επίδοση κάθε εξεταζόμενου, δηλαδή τις σωστές απαντήσεις, το βαθμό και το χρόνο του, τα στατιστικά του συγκεκριμένου διαγωνίσματος, πατώντας το κουμπί Στατιστικά διαγωνίσματος. Τέλος, ο καθηγητής, αξιοποιώντας τις λειτουργίες του Key Exam, μπορεί να εξάγει τα αποτελέσματα του διαγωνίσματος σε αρχείο Excel για περαιτέρω επεξεργασία πατώντας το κουμπί Εξαγωγή διαγωνίσματος, να εκτυπώσει τα συγκεντρωτικά αποτελέσματα πατώντας το κουμπί Συγκεντρωτική εκτύπωση, να εκτυπώσει όλα τα γραπτά πατώντας το κουμπί Εκτύπωση γραπτών. Στη συνέχεια, θα δούμε τη διεξαγωγή ενός διαγωνίσματος από την πλευρά του εξεταζόμενου.